Σε χαιρετώ και σε καλωσορίζω, φίλε επισκέπτη. Και παρακολούθησε εδώ να μάθεις την τεράστια αποκάλυψη για το ημερολόγιο μας, που φυσικά πάλι κανείς δεν είδε, τόσοι επιστήμονες, τόσοι μαθηματικοί, τόσοι δίθεν ιστορικοί, μυθολόγοι, αρχαιολόγοι και πάει λέγοντας, και όμως κανείς δεν ασχολήθηκε επί της ουσίας με το θέμα αυτό. Και το οποίο πάλι θα αποκαλύψω σε αυτό το βίντεο για πρώτη φορά παγκοσμίως, γιατί το ημερολόγιο και αυτό, όπως και οι αληθινοί θεοί, είναι ένα πολύ σημαντικό παγκόσμιο θέμα και είναι μέρος της ζωής μας. Όπως έχω ξαναπεί και θα τα ξαναπώ και πάλι, από το τέλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου και την επέλαση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας αρχίζει σιγά σιγά ο σκοταδισμός, με την παραχάραξη των μύθων, τον υποβιβασμό του πνεύματος και του πολιτισμού από τους Ρωμαίους, και σαν να μην έφτανε αυτό, ήρθε και η λέλαπα του ψευτομονοθεϊσμού να σβήσει από τη ζωή μας κέρυες γνώσεις και ήθη, τα οποία χρειάστηκαν χιλιάδες χρόνια για να τα ανακτήσουμε και πάλι, σιγά σιγά βέβαια, από ανασκαφές, ιστορικούς, μυθολόγους, μελετητές, ερευνητές και λοιπούς ανθρώπους, που ένας από αυτούς είμαι και εγώ. Και στο κανάλι μου εδώ τώρα θα βρείτε όχι απλά βίντεο, αλλά εφόδια του ελληνισμού μέσω των αποκαλύψεων και δημιουργιών μου, όπως και στις αναρτήσεις μου στο Facebook αλλά και στο παλάσιο.net. Επί του θέματος όμως, για να μην κουράζω κιόλας, γιατί δεν είμαι και τέτοιος, το ημερολόγιο λοιπόν, το οποίο ονομάζεται Γρηγοριανό, αυτό που έχουμε σήμερα δηλαδή, είναι μία εξέλιξη του Ιουλιανού ημερολογίου, το οποίο και αυτό προήλθε από το αρχαίο ελληνικό σελινοηλιακό ημερολόγιο, αλλά και αιγυπτιακό ηλιακό, όπως ισχυρίζονται κάποιοι, αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι καθαρά και μόνο από το ελληνικό. Και θα το καταλάβετε και μόνοι σας στην πορεία το γιατί και πώς. Στην προσπάθειά τους λοιπόν οι Ρωμαίοι να κάνουν ένα καθαρά αριθμητικό ημερολόγιο, ώστε να μπορέσουν να το χρησιμοποιούν όπως το έχουμε και εμείς σήμερα, δηλαδή να ξέρουμε τις ημέρες όλου του χρόνου από πριν, όχι πως δεν τις ξέρανε, αλλά λόγω αποκλήσεων στις ημέρες σε βάθος χρόνου, δηλαδή μετά από χρόνια υπάρχουν αποκλήσεις στις ημέρες του χρόνου, όπως υπάρχουν ακόμη και σήμερα στο ημερολόγιό μας. Αριθμητικά μιλώντας πάντα και υπολογιστικά. Και θα στο εξηγήσω στην πορεία τι εννοώ. Για το λόγο αυτό λοιπόν, υποβιβάσανε τότε με το φτωχό τους μυαλό και χωρίς την κατάλληλη γνώση το μόνο πραγματικό ημερολόγιο που προέρχεται από τη φύση και συμβαδίζει άψογα με αυτήν και το βιολογικό μας ρολόι, σε ένα καθαρά αριθμητικό ημερολόγιο, βάσει των συμφερόντων και των αναγκών τους φυσικά, το οποίο έχουμε σήμερα. Και έτσι, αφού κανείς μετά από αυτούς δεν βρήκε το λάθος τους, ώστε να προσπαθήσει να επαναφέρει το αληθινό ημερολόγιο το ελληνικό, εγώ τουλάχιστον οφείλω να το αποκαλύψω, αφού είμαι ο πρώτος πάλι που το ανακάλυψα, όπως φαίνεται, από το οποίο ελληνικό ημερολόγιο μάλιστα δημιουργήθηκε και ο πρώτος υπολογιστής των αντικειθήρων, ένα απίθανο μηχανικό ημερολόγιο, το οποίο όχι μόνο είναι ημερολόγιο και μετράει όλες τις μέρες, μήνες και χρόνια σύμφωνα με τη φύση, αλλά είναι και ένα τέλεια αριθμισμένο αστρονομικό ρολόι παράλληλα. Πάμε όμως να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή για να μπορέσουμε να καταλάβουμε όλοι μας, φίλε επισκέπτη, τι συμβαίνει. Το ημερολόγιο λοιπόν, σαν έννοια, είναι κάτι πολύ ανώτερο από αυτό που μας μάθανε να χρησιμοποιούμε και το οποίο φυσικά είναι παραποιημένο και εντελώς ασύμφωνο με τη φύση και το βιολογικό μας ημερολόγιο. Ο μήνας, για παράδειγμα, που γνωρίζουμε σήμερα και σαν λέξη αλλά και σαν έννοια, προέρχεται από την αρχαία λέξη μήνη, που σημαίνει σελήνη. Διότι η σελήνη είναι αυτή που όρισε και δημιούργησε την αρχή όλων των ημερολογίων. Και αυτό όχι μόνο γιατί μας έδωσε και δημιούργησε την έννοια του μήνα στα ημερολόγια, αλλά γιατί οριοθέτησε κιόλας το μήνα σε 29 ή 30 ημέρες, αφού είναι το μόνο ουράνιο σώμα σε όλη τη φύση, είναι το μόνο πράγμα στον κόσμο που μπορεί παγκοσμίως να οριοθετήσει τη διαφορετική ημέρα σαν εικόνα, αλλά και χρονολογικά, άρα και να μας δώσει την έννοια της ημέρας. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος θέλει να πει ποια ημέρα, φίλε μου, έγινε αυτό το συμβάν, το απαντάει ο άλλος την τρίτη ημέρα του τάδε μήνα. Δηλαδή, την τρίτη φάση της σελήνης του τάδε μήνα έγινε αυτό το συμβάν. Και αυτό γιατί κάθε μέρα η σελήνη, από τη στιγμή που εμφανίζεται κάθε βράδυ στον ουρανό, μέχρι να εξαφανιστεί από τον ουρανό, ολοκληρώνοντας έτσι έναν τέλειο κύκλο που επαναλαμβάνεται, και αυτός ο κύκλος είναι ο μήνας, έχει στο σύνολό της 29 ή 30 διαφορετικές φάσεις που εμφανίζονται στον ουρανό, δηλαδή 29 με 30 διαφορετικές εικόνες για να το πω καλύτερα, και είναι οι λεγόμενες φάσεις της σελήνης. Άρα 29 ή 30 διαφορετικές ημέρες που ορίζουν τον κάθε μήνα. Τόσο απλά και τόσο όμορφα δημιουργήθηκε από τους ευφιέστατους προγόνους μας μέσω της φύσης ο μήνας και οι ημέρες του ημερολογίου. Και υπάρχει μάλιστα και καταγραφή στα κείμενα για τους Αρκάδες, τους οποίους ονομάζουν προσελήνιους. Δηλαδή, υπήρχαν πριν τη δημιουργία της σελήνης και πιθανόν λόγω της εμφάνισής της να ήταν και από τους πρώτους που ξεκίνησαν να βλέπουν αυτή τη διαφορετικότητα, δημιουργώντας τις ημέρες αργότερα από αυτήν. Αλλά πάμε να δούμε τώρα και τι διαφορά έχει η σελήνη με τον ήλιο
και γιατί ο ήλιος και οι εποχές μας έδωσαν τα υπόλοιπα δεδομένα του ημερολογίου. Οι Έλληνες προγονείς μας, που λες φίλοι μου επισκέπτη, γνωρίζανε βάσει του ήλιου, ή μάλλον καλύτερα αναγνωρίσανε μέσω του ήλιου καταρχήν τα 2 ηλιοστάσια και τις 2 ησημερίες του ήλιου, από τα οποία 4 ξεχώρισαν και τις 4 εποχές του χρόνου, γι' αυτό και υπάρχουν και ανάλογοι μύθοι. Γιατί κατά τις ησημερίες, δηλαδή όταν η ημέρα γίνεται ίση στη διάρκεια με τη νύχτα, έχουμε την ανοιξιάτικη ησημερία όπου η ημέρα αρχίζει μετά και μεγαλώνει, και τη φθινοπορεινή ησημερία όπου η ημέρα αρχίζει και μικραίνει και μεγαλώνει η νύχτα μετέπειτα. Τα 2 ηλιοστάσια όμως, το θερινό ηλιοστάσιο και το χειμερινό, ήταν αυτά που εκτός από το καλοκαίρι και το χειμώνα, τους έδωσαν και το στίγμα του έτους, σύμφωνα με τους προγόνους μας. Και με την ορθή πίστη και λογική την οποία είχαν απέναντι στον ήλιο και τη σελήνη και την υπόλοιπη φύση φυσικά, ορίσανε και την έννοια του έτους οριοθετώντας το επακριβώς, χωρίς να μετράς 365 μέρες κάθε χρόνο, αλλά οριοθετώντας το πολύ σωστά βάση της φύσης μας, από το ένα θερινό ηλιοστάσιο μέχρι το επόμενο θερινό ηλιοστάσιο, ότι έχουμε έναν πλήρη χρονολογικό κύκλο που σημαίνει πως έχουμε διανύσει ένα ολόκληρο έτος. Δηλαδή, 365 μέρες περίπου, γιατί αριθμητικά και υπολογιστικά δεν πέφτει πάντα τόσο, αλλά τα ηλιοστάσια πέφτουν πάντα σωστά, αφού ο κύκλος αυτός του ηλίου στα ηλιοστάσια και στις ησημερίες, όπως και της σελήνης στου μήνα και στις ημέρες, δεν αλλάζει ποτέ του. Δεν χρειάζεται να μετράς τις ημέρες του χρόνου ή του μήνα, αφού τις ημέρες τις ορίζει ο κύκλος των ηλιοστασίων και ο κύκλος της σελήνης. Κάποιοι μάλιστα από τους προγόνους μας θέσανε ως αλλαγή του έτους το θερινό ηλιοστάσιο, ενώ κάποιοι άλλοι όρισαν ως αλλαγή το χειμερινό ηλιοστάσιο. Αλλά ας υποθέσουμε ότι θέσαν όλοι το ίδιο ηλιοστάσιο ως αλλαγή έτους για να μην μπερδευόμαστε και να καταλάβουμε το λάθος του σημερινού ημερολογίου. Το χειμερινό ηλιοστάσιο λοιπόν πέφτει πάντα κάθε χρόνο στις 20 με 25 Δεκεμβρίου με το σημερινό γρηγοριανό ημερολόγιο, αριθμητικά μιλώντας πάντα, αυτό που λανθασμένα χρησιμοποιούμε σήμερα και θα το καταλάβετε σε λίγο το γιατί είναι λάθος, ενώ το θερινό, δηλαδή το καλοκαιρινό ηλιοστάσιο, πέφτει συνήθως αριθμητικά στις 20 με 25 Ιουλίου κάθε χρόνο. Οι ησημερίες λοιπόν πέφτουν την άνοιξη και το φθινόπωρο, ενώ τα ηλιοστάσια πέφτουν το καλοκαίρι και το χειμώνα και έτσι ορίσανε και τις 4 εποχές, αλλά οριοθετήσανε και με μαθηματική ακρίβεια τη διάρκεια του ενός χρόνου από το θερινό ηλιοστάσιο μέχρι το επόμενο θερινό ηλιοστάσιο. Το μόνο που απομένει να βρούμε τώρα είναι οι μήνες που αποτελούν τον κάθε χρόνο. Αυτό πάλι οι αρχαίοι προγονείς μας, ακολουθώντας την ορθή και αρμονική τους πορεία με τη φύση, από την οποία καταγόμαστε όλοι μας. Φυσικά, μετρώντας τους μήνες που τους έδινε η σελήνη κάθε χρόνο και βλέποντας ότι ο ήλιος κάθε μήνα αλλάζει και σημείο από όπου ανατέλει και δει, καταλήξαν στο συμπέρασμα των 12 ή 13 διαφορετικών μηνών, ανάλογα με το πώς θα το ορίσει η ίδια φύση. Γιατί είπαμε πως ο χρόνος, ο κύκλος του χρόνου, κλείνει στο θερινό ηλιοστάσιο και εκεί γίνεται η αλλαγή του χρόνου. Και όπως ξέρουμε, ο ήλιος κάθε μέρα είναι ίδιος. Αλλά αν πάμε σε ένα σημείο και παρατηρήσουμε τον ήλιο ολόκληρο τον χρόνο, από πού ανατέλει και πού δει, αλλά και την τροχιά την οποία διανύει από το ένα σημείο στο άλλο, θα δούμε πως κάθε μήνα, για 6 μήνες περίπου, θα ανατέλει όλο και πιο δεξιά από το προηγούμενο σημείο του. Ενδεικτικά μιλώντας πάντα. Μπορεί να πηγαίνει αριστερά. Άρα και θα δει σε άλλο σημείο κάθε μήνα. Ενώ μετά τους 6-7 μήνες θα δούμε ότι θα αρχίζει να επιστρέφει πάλι πίσω, κάνοντας ένα τέλειο κύκλο στο χρόνο από 12 ή 13 διαφορετικά σημεία, σηματοδοτώντας κατά αυτόν τον τρόπο το διαφορετικό μήνα από τα οποία ανατέλει. Και βάσει αυτών των δεδομένων οριοθετήσαν και τους μήνες. Βέβαια, στο ίδιο στυλ είναι και η σελήνη. Και η σελήνη ανατέλει και δει κάθε μήνα περίπου από διαφορετικό σημείο. Αλλά αυτό ο καθένας μπορεί να παρατηρήσει αν θέλει και να τα δει, γιατί είναι τα δύο βασικά στοιχεία, τα δύο βασικά δεδομένα, τα οποία είναι παγκοσμίως εμφανίσιμα από όλους και μπορούν να δώσουν το ίδιο στίγμα και για ημέρα και για μήνα και για εποχή και για το χρόνο. Σε αντίθεση με τα αστέρια. Ως εδώ, ελπίζω να καταλάβετε πως ακόμα και χωρίς να έχουν τίποτα επάνω τους, με το μάτι και μόνο αυτοί οι άνθρωποι, όπως και εμείς σήμερα έχουμε τυποποιημένο το ημερολόγιο και λέμε σήμερα ότι είναι τόσο του μηνός, του τάδε χρόνου, έτσι και αυτοί μπορούσαν τυποποιημένα να πούν ποια ημέρα είναι, αφού βλέπαν στον ουρανό τη φάση της σελήνης, σε ποιο μήνα ήταν βάση εποχής του ήλιου και της πορείας του, αλλά και των αστεριών, τα οποία νομίζω δεν χρειάζεται να εξηγήσω πως κάθε χρόνο βλέπουμε ένα τέλειο κύκλο πορείας κάθε ημέρα από τα ίδια αστέρια, αλλά αναημισφαίρια όμως. Και αυτό είναι που τα καθιστά τα μόνα από τα δεδομένα της φύσης που είναι μη παγκόσμια. Αλλά απλά ένα επιπλέον βοήθημα ανάλογα με το που κατοικείς. Και ξέρανε λοιπόν μέσω αυτών όλων των δεδομένων ποια ημέρα ήταν, ποιος μήνας, ποια εποχή, ποιο έτος. Και φυσικά αυτά τα καταγράφανε οι ιεροφάντες.
Οι ιεροφάντες που λέτε ήταν εκλεγμένα πρόσωπα της περιοχής σε ένα ναό και από τη στιγμή που εκλεγόντουσαν φορούσαν χρυσό στεφάνι, υπηρετούσαν τον ναό της πόλης ή της περιοχής και από τον οποίο ο ναό ήταν υπεύθυνοι για να ανακοινώνουν στον κόσμο τις γιορτές βάσει του ελληνικού ημερολογίου στην περιοχή τους. Δηλαδή βάσει της φύσης. Δηλαδή σε πόσες ημέρες είναι η τάδε γιορτή, η μνήμη εκείνου του ήρωα, της μάχης κτλ. Βάσει της φύσης πάντα. Του ελληνικού ημερολογίου δηλαδή. Τι γίνεται όμως τώρα εδώ και στα δύο ημερολόγια? Επειδή θέλανε λοιπόν να μπορέσουν, ας το πούμε έτσι στη σημερινή μας γλώσσα, να βάλουν μαθηματικά το ημερολόγιο αυτό με τις φάσεις της Σελήνης σε έναν υπολογιστή και να το έχουν έτοιμο, για να το έχει όλος ο κόσμος σαν ρολόι, προσπαθούσαν κάποιοι μαθηματικοί, γεωμέτρες, φιλοσόφοι, αστρονόμοι κλπ. Ώστε να το καταφέρουν αυτό, κάνοντας ένα μηχανισμό για παράδειγμα, όπως και τον τέλειο μηχανισμό των αντικειθήρων. Αυτό για να το πετύχουν, έπρεπε με μαθηματική ακρίβεια να δημιουργήσουν έναν αλγόριθμο για τις φάσεις της Σελήνης όλου του έτους και έναν για τις ανατολές, ηλιοστάσια κλπ. Δεδομένα του ήλιου, και αυτά τα δύο να είναι άρτια συνδεδεμένα με τα φυσικά δρόμενα. Το κατάφεραν με τον υπολογιστή των αντικειθήρων, αλλά εκεί που ο Μέτωνας το έφτασε σε μια απόκλιση με μαθηματική ακρίβεια απειροελάχιστη, βρέθηκε ο ελληνισμός να κυριεύεται πλέον από το σκοταδισμό της μυσαλλοδοξίας, του χρήματος και του Θεοαθήνε, του ψεύτικου μονοθεϊσμού και του φασισμού, και οι τέχνες, τα γράμματα και η θρησκεία πήρε μια τεράστια λάθος πορεία, ενώ τώρα να είσαι σίγουρος, φίλε ακροατή, πως θα είχαμε ένα ρολόι που θα ήταν η τέλεια αντιγραφή και μαθηματικά και υπολογιστικά του χάρτη του ουρανού, με όλα τα ουράνια σώματα στο χέρι μας, σαν ρολόι, και από αυτό θα είχαμε ένα αληθινό ημερολόγιο που συμβαδίζει άψογα με αυτές τις ημέρες, τους μήνες και τα χρόνια. Και γιατί το λέω αυτό? Δεν συμβαδίζει αυτό που έχουμε με το ημερολόγιο το κανονικό? Όχι, φίλε μου. Δεν συμβαδίζει, και θα σου πω τον πιο απλό τρόπο για να το καταλάβεις και μόνος σου. Ακόμα και το ρολόι που φοράς σήμερα δεν συμβαδίζει με τις ώρες της ημέρας. Γι' αυτό άλλωστε χρειάζεται 2 φορές το χρόνο να ρυθμίζουμε τα ρολόγια μας 1 ώρα πίσω ή 1 ώρα μπροστά ανάλογα. Και αυτό γιατί το κανονικό ρολόι έπρεπε να δείχνει τη διάρκεια της ημέρας και τη διάρκεια της νύχτας. Δηλαδή από την ανατολή του ήλιου μέχρι τη δύση του και από τη δύση του μέχρι την ανατολή την επόμενη. Αυτό είναι ρολόι πραγματικό. Γιατί συμβαδίζει με τις ώρες του ήλιου και τις ώρες της σελήνης. Αλλά η γυφτιά της σημερινής εποχής έχει ορίσει πεταμενατζίδικα όπως πάντα να είναι 24 ώρες και κάτσε βρες τώρα τις διαφορές εσύ από ήπειρο σε ήπειρο, από βόρειο ημισφαίρο σε νότιο ημισφαίρο κλπ. Ενώ ο ήλιος, η διάρκεια της ημέρας, το κανονίζει από μόνος του, όπως και η σελήνη τη διάρκεια της νύχτας. Και ανά εποχές, αλλά και με σημεία επαρκτά στη φύση και όχι μια αριθμημένη αηδία που αν δεν έχεις ρολόι, πείτε μου πόσες φορές αναρωτηθήκατε τι ώρα είναι. Και ενώ κοιτούσατε σε κάποια παραλία τον ήλιο, λέγατε στο περίπου 1 ώρα που νομίζατε βάσει της πορείας του. Μη μου πείτε ότι δεν το κάνατε αυτό ποτέ, αποκλείεται. Πάμε να δείτε και στο ημερολόγιο τι τεράστιο λάθος παίχτηκε από τότε. Όταν οι Έλληνες λοιπόν θεσπίζανε μια γιορτή και λέγανε ότι κάθε χρονιά στις 8 του Ανθεστηριώνα μήνα, για παράδειγμα, θα τιμάμε την είσοδο του Θησέα στην Αθήνα. Λέω μια τυχαία γιορτή. Εννοούσαν και θεσπίζαν ότι την 8η φάση της Σελήνης, αφού είπαμε αυτή ορίζει τις ημέρες του κάθε μήνα, άρα την 8η φάση, ημέρα δηλαδή, του μήνα Ανθεστηριών, πρέπει να τιμήσουμε αυτήν τη γιορτή. Μπείτε σε όποια σελίδα θέλετε και δείτε τη φάση της σελήνης ή κατεβάστε τη μόνη εφαρμογή του ελληνικού ημερολογίου που υπάρχει μέχρι στιγμής και την έχω δημιουργήσει εγώ σε συνδυασμό με το σημερινό ημερολόγιο, αυτό που παρουσιάζω στην οθόνη σου. Και δες φέτος ποια ημερομηνία πέφτει η 8η φάση της σελήνης στο μήνα Ανθεστηριών. Και όπως βλέπεις, φέτος έπεσε 18 Δευτέρου. Πάμε τώρα να δούμε τον επόμενο χρόνο σε ποια ημερομηνία σύμφωνα με το σημερινό ημερολόγιο πέφτει η κανονική 8η ημέρα της σελήνης, σύμφωνα με το αληθινό ημερολόγιο του κόσμου μας, και του χρόνου λοιπόν η 8η ημέρα του Ανθεστηριώνα μήνα πέφτει στις 6 Δευτέρου. 18 Δευτέρου φέτος, 6 Δευτέρου του χρόνου. Και ας πούμε ότι βάζουμε και τις αποκλήσεις μαθηματικές, άντε να είναι 3 με 5 μέρες λάθος ο αλγόριθμος το να δείχνει τη σωστή φάση της σελήνης στο ημερολόγιο αυτού. Οπότε καταλαβαίνουμε αμέσως πως όταν θες να τιμήσεις ένα Θεό, ο οποίος Θεός είναι η ενέργεια μιας δύναμης στη φύση γύρω μας και η οποία μπορεί να γίνεται τη συγκεκριμένη ημέρα. Δηλαδή, τη συγκεκριμένη φάση της σελήνης, του τάδε μήνα κάθε χρόνο, τότε το σημερινό αριθμητικό ημερολόγιο δεν μπορεί να την αποδώσει σωστά. Άρα δεν θα τιμήσεις το Θεό αυτόν, αφού οι ημέρες του, αν τις ορίσεις με το σημερινό ημερολόγιο και πεις ότι 10 Δευτέρου κάθε χρόνο θα τιμάμε
αυτόν τον Θεό, βλέπεις ότι θα πέσει λάθος. Κάθε χρόνο θα είναι λάθος. Συνεπώς έχασες τις ημέρες σου, αφού τις ημέρες τις δίνει μόνο η φάση της σελήνης και όχι το σημερινό ημερολόγιο. Και για να το κατανοήσεις ακόμη καλύτερα, αναρωτήσου και αυτό. Γιατί οι χριστιανοί έχουν κινητές γιορτές και σταθερές, όπως είναι και η κινητή γιορτή του Πάσχα, το οποίο είναι των Εβραίων φυσικά και όχι των Ελλήνων, βέβαια έχει τις ρίζες του κάπου από τις ελληνικές γιορτές, αλλά είναι μία γιορτή η οποία κάθε χρόνο, επειδή πρέπει να ακολουθεί και να πλησιάσει όσο γίνεται το ημερολόγιο της Ελλήνης και την εποχή της γιορτής που πρέπει να γίνει, γι' αυτό και αναγκαστικά την κάνανε κινητή γιορτή και όχι σταθερή στο σημερινό ημερολόγιο. Γι' αυτό επίσης υπάρχουν και τα δίσεκτα έτη και άλλα τέτοια παρόμοια στο σημερινό ημερολόγιο, αλλά γι' αυτό υπάρχει και αλλαγή στην ώρα μας 2 φορές το χρόνο. Γιατί όλα είναι αριθμητικά και εντελώς λάθος με τη φύση και το βιολογικό μας ρολόι. Το ρολόι, συνεπώς, φίλε μου ακροατή και αγαπητέ επισκέπτη, δεν το ορίζουμε εμείς όπως γουστάρουμε λέγοντας «Άιντε βάλε να κάνουμε ένα κύκλο από 24 ώρες και ανάλογα στην πορεία το φτιάχνουμε και το διορθώνουμε όπως μας συμφέρει». Το ρολόι και το ημερολόγιο το ορίζει ο ήλιος με τη διάρκεια της ημέρας, των εποχών, των ησημεριών και των ηλιοστασίων και η σελήνη με τη διάρκεια της νύχτας των διαφορετικών φάσεων ως ημέρες που μας δίνει και τον κύκλο του μήνα, και από αυτά εδώ έπρεπε εμείς να οριοθετήσουμε τα πράγματα του ρολογιού και του ημερολογίου μας, όπως πολύ σωστά μόνο οι Έλληνες τα θέσανε ως βάση και δημιουργήσανε και τα πρώτα ημερολόγια και υπάρχουν και καταγραφές για την προσπάθεια των πρώτων ρολογιών και εξυπηρετηριών από φιλοσόφους και λοιπούς. Και όλοι οι αρχαίοι λαοί χρησιμοποιούσαν κατά κύριο λόγο το ελληνικό ημερολόγιο πριν τη λέλαπα του σκοταδισμού, μέσω του οποίου έχουμε χάσει και αυτές τις γνώσεις. Νομίζω πως οτιδήποτε άλλο θα είναι περιττό και κουραστικό. Και επειδή οι αρχαίοι λαοί προς σκοταδισμό εποχής γνωρίζαν ότι τα πάντα υπόκεινται στον τέλειο κύκλο της ζωής πάνω σε αυτόν τον κόσμο, ο οποίος είναι η δημιουργία, δηλαδή η γέννηση, η ανάπτυξη και παράλληλα με αυτήν η ορίμαση αλλά και η φθορά, δηλαδή ο μαρασμός, μέχρι που επέρχεται η οριστική καταστροφή, ο θάνατος δηλαδή, όπου και εκεί πάλι συνεχίζει ο κύκλος και επιστρέφουν τα πάντα σαν λείπασμα, για παράδειγμα, ή σαν κάτι άλλο σε αυτή τη γη και ανακυκλώνεται αιωνίως το κάθε τι. Εκτός όμως από τις αθάνατες και αμετάβλητες δυνάμεις των θεών. Όπως για παράδειγμα του ήλιου, που και αυτός έχει μια αναγέννηση, αλλά όχι φθορά, της σελήνης και των άστρων, της δύναμης του να βάζεις ένα σπόρο μέσα στη γη και να δημιουργείται ένα βλαστάρι, η δύναμη αυτή του να γεννιέται το ίδιο λουλούδι, ο ίδιος καρπός, το ίδιο δέντρο από αυτό το σπόρο, από τη μεγάλη μάνα γη φυσικά, αυτή η δύναμη είναι ένας θεός στον κόσμο που ζούμε, που θα ενεργεί έτσι αιώνια και αμετάβλητα στη ζωή μας. Και φανταστείτε τώρα να μην ερχόταν η λέλαπα του σκοταδισμού, της Ρώμης και του μονοθεϊσμού, τι τεχνολογία θα είχαμε τώρα. Και πάρα πολύ απλά θα το πούμε ένα μικρό παράδειγμα, ότι τώρα θα είχαμε ένα είδος ρολογιού στο χέρι μας ή κρεμαστού, που θα ήταν μια τόσο αρμονικά και άψογα ρυθμισμένη συσκευή, η οποία θα έδειχνε άψογα τις ώρες της ημέρας σύμφωνα με τη φύση, όχι με τις ώρες που θέσανε αριθμητικά κάποιοι από το 1 μέχρι το 24, αλλά με τη διάρκεια της ημέρας βάση του ήλιου, ασχέτως εποχής, θα έδειχνε την ημέρα της φάσης της σελήνης, το οποίο είναι και το σωστό, τον ήλιο και πού βρίσκεται καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, τις ησημερίες εννοείται και τις εποχές και τα ηλιοστάσια στα οποία αλλάζει και ο χρόνος μετά από αυτά, και μαζί με αυτά και τη θέση όλων των άστρων, συν τα ζωδιακά που τα ξέρουν και πολύ καλύτερα οι τότε λαοί, όπως και διάφορες άλλες φάσεις της φύσης και του κόσμου γύρω μας. Δεν φαντάζεσαι γιατί τεχνολογία θα είχαμε εάν 2.000 χρόνια τώρα δεν είχε πέσει ο σκοταδισμός της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και του μονοθεϊσμού που κατέστρεψαν επί της ουσίας την ανάπτυξη των επιστημών, των τεχνών και του πολιτισμού στην ορθή της πορεία, σύμφωνα με τον κόσμο και τη φύση γύρω μας. Και την κατέστησαν υποχείριο κάποιον που το μόνο που τους νοιάζει είναι το προσωπικό κέρδος, χρηματικό ή οποιοδήποτε άλλο είναι αυτό, και άλλα τέτοια παρόμοια συμφεροντολογικά και εγωιστικά, αντί για την ανιδιοτέλεια του ορθού οικουμενικού πολυθεστικού ελληνισμού. Ελπίζω να κατάλαβες από την αποκάλυψη αυτήν το μέγεθος της καταστροφής στην ανθρωπότητα που επέφερε ο ρωμαϊκός σκοταδισμός μαζί με τον μονοθεϊσμό, να γνώρισες τι θα πει σκοταδισμός για ακόμη μια φορά και να έμαθες κάτι που δεν θα το μάθαινες από πουθενά αλλού. Καλή αφύπνιση να έχεις και να ξέρεις πως εγώ θα βρίσκομαι πάντα στη διάθεση του οποιοδήποτε ανθρώπου που θέλει επί της ουσίας να ασχοληθεί με τον ελληνισμό και να συμμετέχει βοηθώντας στην ανάπτυξή του, με τον όποιο τρόπο ο καθένας μπορεί και είναι εφικτό. Οπότε κλείνοντας κάπου εδώ, σε χαιρετώ και σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου
και τα λέμε ξανά σε επόμενο βίντεο.